Και μετά από ένα τελείωτο ταξίδι 24 και ωρών από την Ελλάδα, Ντόχα και μετά ήρθε η ώρα επιτέλους για Ζανζίμπαρ. Καλώς ή κακώς, αυτό είναι ένα από τα πιο γνωστά αξιοθέατα εδώ πέρα της Stone Town, της πρωτεύουσας της Ζανζιβάρης. Μέχρι το 19ο αιώνα υπήρχαν σκλαβοπάζαρα, δηλαδή μέχρι πολύ πρόσφατα. Και πάμε να δούμε τώρα το μνημείο, στο οποίο γινόταν το παζάρι, και στα αγάλματα και στην εκκλησία, στην οποία είναι προς τιμήν των σκλάβων τότε. Αυτός που βοήθησε να μην έχουμε σκλάβους στην ουσία. The bishop Edward and therefore there was a 15-chamber room like this, but all room they make keeping the slavery 500 slaves. But all the room over here is called the 75 women and kids. Αυτό το δωμάτιο ήταν για γυναίκες, χωρούσε 75 γυναίκες και παιδιά. Και είχαν ένα άλλο που είχαν μόνο τους άντρες. Yes. And then he living here for 3 days, no eating, no drinks. No eating, no drinks. Ούτε φαγητό. Yes, sir. Όλοι οι ντόπιοι αυτό πίνουν εδώ πέρα, στην υγειά μας. Και πόσο έκανε? 1000 σελίδες. Δηλαδή σε ευρώ, Ξέρω εγώ 0,1. 40 λεπτά. 40 λεπτά στην υγειά μας. Όντως ρε. Αλήθεια. Άστο. Τι λες ρε. Ναι, θεϊκό. Θεϊκό νέκταρ. Ο Θεός ο βοηθός, μη φύγουμε τρένο. Θα πεις και αύριο. Μάριε. Ο ξενοδόχος Μάρι, μας είναι μας πρότεινε και μια τοπική κουζίνα με κάποια έτσι παραδοσιακά πιάτα και ήρθαμε να δοκιμάσουμε. Yeah, with beef, we call it pilau. It's a spice rice. Basmati, yeah. Basmati. Pilau, the spice rice. Yeah. Then we have the fried chicken. Άντε, καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Good morning. Λοιπόν, από εδώ πέρα μας βάζουν μέσα οι αξιαγάπητοι ντόπιοι μέσα στις σαρκούλες αυτές τις ξυλινές και μας πηγαίνουν στο Prison Island, το οποίο φημίζεται για την ύπαρξη τεράστιων χελωνών.
που και εμείς εκεί για εκεί προοριζόμαστε σήμερα. Now give you only 50,000 Only 50. 50-50. We pay Με for αυτή one, τη βάρκα. and the other two at return. Okay. Black esquita kabisa. Wageni wangu 10, hawajanilipa. 20, 30. Ukitoka 50. kule Funguni, 50 πόσο είναι το άτομο, ρε nipigie φίλε simu μου? tukutane hapa. Νομίζω μαλακή έτσι κάνει. Όχι, 50 είναι ρε. Μένει Αφού kwamba σου είπε ο άλλος 40, siondoki. σου είπε ότι είναι 15. Δίρα τσάγκυρες! Achia kamba hiyo, achia. Yote, achia. Fungua saa. Ρε Μαρία, Alikuwa wenyewe? θα με φάει ζωντανή. Φιλισιλετικό. Αυτές είναι μικρές. Ναι, είναι ωραίες. Η ηλικία τους είναι ένα μυστήριο, κανείς δεν ξέρει πόσα χρόνια ακριβώς είναι εδώ πέρα. Οι πιο μεγάλες είναι... Τώρα Κάτσε σήκωσα το μωρή λίγο. φώκια. Δεν είναι φώκια ρε. Μωρή χελώνα. Μωρή γιαγιούλα. Πού είναι η γιαγιούλα? Τα η γιαγιούλη. Μωρή γιαγιούλα. Βάλε σου Πάμε, βγάζει κάτι γιατί τέτοιο. το μπος εκεί τσιρίζει. Και ο λόγος για τον οποίο το νησί με τις Χελώνες λέγεται Prison Island, παλιά φυλακή. Και τα κελιά εδώ πέρα. Yeah? Okay. Zanzibar. Zanzibar. Εδώ κρέμεται ο Batman. Ανάποδο. Oh, be careful, the rope, the rope, the rope. Let's go, Bandeu. Κάτσε να κάνω μια φωτογραφία εδώ. Με το ίδιο βαρκάκι τώρα και τα παιδιά που ήμασταν και προηγουμένως έχουμε έρθει στο Quatapa Island. Είναι περίπου 45 λεπτά με το μικρό βαρκάκι μας από το προηγούμενο νησί με τις Χελώνες και γίνεται το εξής. Πάμε να το γυρίσουμε λίγο. Χαμός και φουλ στην ψισταριά. Εκεί! Βίντεο! Ένα γεια είπα μωρά μου, τι έκανα. Μη μας πάρει το ρέμα! Άντεσα! Τζόι! Γεια σου νησάκι! Εδώ
closer. Hold my heart just so I can feel the break. Μετά από μία ώρα με το ταξί Και άλλη μια ώρα που ψάχναμε ξενοδοχείο να μείνουμε φτάσαμε επιτέλους σε ένα πολύ ωραίο έτσι μοτέλ και τουριστικό προορισμό. στο χωριό που λέγεται Νανγκουί, Nongui. Και εδώ θα σας δείξουμε λίγο τα δωμάτια. τα δωμάτια μας. Αυτό της Χριστίνας. Χριστίνα, μας ξαναγείς λίγο μέσα. Αχ ναι, σας παρακαλώ. Για έλα Σας λίγο. δώσω το σκόνη. Σας παρακαλώ σκουπίστε τα πόδια σας. Ναι, ναι. Πει το χαλί. Λοιπόν, θα σας πάω στο πρώτο δωμάτιο να δείτε το υπέροχο κρεβάτι μου και μετά θα σας πάω στο μπάνιο. Πάρα πολύ ωραία. Ένας παρακαλώ, έχω κουρτίνα από εδώ στα κίτρινα, στα Μάλιστα. κάγκελα, δείξε εδώ. Στα κάγκελα. Τα μυαλά Και στα κάγκελα. εδώ η δεύτερη κουρτίνα, η οποία δεν ξέρω ποτέ. Ναι, Όχι, ναι. καθαρή είναι. Από το IKEA είναι. Αχ, μυρίζει λεβάντα. Λεβάντα. Έλα, πέρα από την πλάκα, παιδιά, το δωμάτιο είναι πάρα πολύ καθαρό. Έχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό που είναι η κουνουπιέρα, γιατί το μανολάκι μας τον έφαγαν τα κουνούπια. Κουνουποτροφή. But I would never be a loner, to never love in all of my days. Lit is my darkest, love is the hardest, but faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love while I can't love it till my love runs out. Give while I can't give it till I hit the ground. Never love myself enough to let it down. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. Η καλύτερη σκιά για την παραλία είναι κάτω από αυτά. Ούτε ομπρέλες. Οι εικόνες τώρα που βλέπετε είμαστε στη μουσουλμάνικη συνοικία εδώ πέρα στο χωριουδάκι. Με τα παιδάκια και τα λοιπά. Only me and my wife and my daughter. How old is your daughter? Baby. 2 months. 2 months! Oh, so baby! Yeah, so she's cute. very. Okay, let's go, my friend. Κοίτα πόσα είναι. Μανώλη, Έλα. μπορείς να... Hi. Okay, my friend, this is the Nungu village. We are on the way. We go to the aquarium. Yeah. There is a 2 types of aquarium there. The first aquarium is a Baraka, and the second aquarium is a Mnarani. Aquarium is the turtle place. Yeah, aquarium is the Chelones. Yeah, chelones, and there is a tortoise. You can swimming with the tortoise. But there are 2 types of the aquarium: And here, Baraka aquarium and Mnarani aquarium. So I think this is we are on the way. We go where the tortoise, the small one we call it Mnarani, and the biggest we call it. okay, We call it. With the big tortoise okay. is a. But here, Mnarani. we're here. What- Here we are in the Nungwi. We're in the Nungwi village. Here, Yes. where we are, we stand. And now. here is the local people. This is the local people. Yes. Okay. Είμαστε κάπως τυχεροί που εισήλθαμε μέσα σε αυτή τη συνοικία. Δεν έρχονται τουρίστες, δεν έχουμε δει κανέναν. Αλλά εδώ πέρα βλέπετε ας πούμε τις συνθήκες και σε τι μέρη ας πούμε ζουν ακόμα αυτοί οι άνθρωποι. Ah, bas. Δεν είναι λίγα, τι εννοείς.
μετά από τις εικόνες που είδαμε στην πραγματική κοινωνία των ντόπιων που ζουν εδώ πέρα στη Ζανζιβάρη και τις απέσιωτες εικόνες, οδεύουμε τώρα προς ένα καταφύγιο χελωνών που λογικά θα κολυμπήσουμε και μαζί τους και το σκηνικό στην παραλία είναι κάπως έτσι, με τα φύκια. You go aquarium now. We are go there to drink some water and then I come. Okay, we're going. Μάρια, κάτσε εκεί. Εδώ λοιπόν είναι τα φύκια. Εδώ είναι νερό κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης ημέρας. Απλά τώρα λόγω του φαινομένου της άμβωτης και της πλημμυρίδας το νερό έχει πάει προς τα μέσα. Οι ντόπιοι μαζεύουν τα ψάρια που δεν μπορούν να δραπετεύσουν το πρωί και μετά ακολουθούν οι υπόλοιποι που μαζεύουν τα φύκια. Ξεκινάνε τα νερά, έχουν πάει 300 μέτρα μέσα, ρε. Και εδώ κάθονται παιδάκια και πιάνουν ψάρια, γιατί ξεμένουν τα ψάρια, ρε. Εν τω μεταξύ, οι τύποι εδώ πέρα στα μαγαζάκια πουλάνε από τα πιο όμορφα σουβενίρ που έχω δει στον κόσμο. Κοιτάξτε μέσα τι γίνεται. Οι ζωγραφίες τους είναι απίστευτες. Και εγώ γιατί τα έχω πάρει όλα μαζί. Πόρε, πράγμα που σαλεύει. Μάλλον. Εγώ ρε φίλε ένα πίνακα μόνο το δωμάτιο μου λέω να πάρω και μετά Καλημέρες. Λοιπόν, αφήσαμε το προηγούμενο χωριουδάκι και τώρα βρήκαμε ένα σχολείο στο δρόμο μας και πάμε να δούμε πώς είναι μέσα και πώς είναι τα παιδάκια στις τάξεις τους. No, someone come here to the school. From morning until evening. Από το πρωί μέχρι το απόγευμα είναι εδώ τα παιδάκια. It's also here. Πρωινό και μεσημεριανό εδώ πέρα. Yeah. Okay. Yeah. And then they go home. Yeah, go home. So some people come here just to help for food, Yeah. for paint, for everything. Okay. Good morning, bless to everybody. Thank you, and we are very welcome to be here with you. And stay these memories forever in our life, because these things here change our life, and we return back home different, in a nice way. Thank you. Thank you very much. Thank you.
κλαίω σαν Τακτοποιηθήκαμε στο νέο μας ξενοδοχείο και τώρα έχουμε έρθει στην ανατολική πλευρά του νησιού που θα την κατεβούμε όλοι σιγά σιγά παραλία coast to coast και άμμο και πλημμυρίδα κλασικά εδώ πέρα το φαινόμενο. Hi! Τζάμπο! Τζάμπο! Επίσης, όταν χτυπάς και πατάς βοτσαλάκια στην παραλία, στη Ζανζιβάρη, υπάρχει
Εδώ γιατρός της Papaya, φύσης. Παπάγια. medicina, Papaya doctor. Παπάγια doctor. medicina, good. No pills. No pills. Yeah. Needs only for here. Perfect. Real medicine. Thank you. My friend. This is Zanzibar. This is Zanzibar and this is Tanzania. Είδες. Yeah. Okay. Αυτό έχει έναν τέτοιο. Τώρα στο National Park της Ζανζιβάρης, το οποίο το λένε Τζοζάνι, το οποίο είναι διάσημο για τις μαϊμούδες και κάποια άλλα ιδιαίτερα ζώα που μόνο μας τυχερός θα βλέπεις. Εμείς μάλλον μόνο πιθήκια θα δούμε και άμα είμαστε τυχεροί και την μπλε μαϊμού που είναι πιο σπάνια και πιο ντροπαλή. Και επίσης πολύ έτσι όμορφα και σπάνια φυτά τα οποία χρησιμεύουν και για αρρώσκες και για γιατρεσόφια. In the jungle. Να κοίτα, όλα αυτά είναι ρίζες. Όλα αυτά είναι ρίζες. Κατεβαίνουν μέχρι να βρουν νερό. Κατεβαίνουν μέχρι να βρουν νερό. Γιατί με κοροϊδεύεις ρε μπρος? Όχι ρε, τα επαναλαμβάνω στο βίντεο. Κοίτα τώρα πόσους έχουν πέσει εδώ. Είναι γεμάτο. Παιδιά δεν είναι το ίδιο. Εδώ πώς έχεις. It's different, yeah. Palm oil. This palm oil, especially from Malaysia, Indonesia, Okay. so many palm oil. But normally they produce a fruit, so the chair. Ah, we Because make it for bend, chair. It is flexible. Ah, You see some of the chair this. maybe in the restaurant. They're very hotel. heavy. Yeah, we made by using This. Αυτό το δάσος Μαρή είναι. Όπου εδώ πρέπει να με βγάλετε φωτογραφία. Περίπου 1000 μαϊμούδια ζουν τώρα σε αυτό το δάσος το οποίο είναι το Τζουζάνι. Ζουν μέχρι 25 χρονών, έχουν εχθρούς στους πίθωνες και φυσικά τα ανθρώπινα αμάξια όταν περνάνε το δρόμο. the forest. So in Zanzibar, we have 2,900 Zanzibar red colobus monkey, but half of them in this area. So in this area, we have two kind of species of monkey. We have Zanzibar red colobus monkey and the blue Sykes monkey or black monkey. But the black red monkey colobus normally is monkey. found The everywhere. blue monkey, Zanzibar red colobus monkey. bush monkey. Yeah, it's endemic species only in Zanzibar. So now just feel free to take a picture. After that, I'll give you full information about this. Yes. Να σε βγάλω. Απλά κράτα. Όχι το. Γαμό. Αυτό θέλω να πετύχω, ρε, κρεμόταν στο τέτοιο, είναι και στο άλμπου. Αυτό το βλέπουμε full στο φυσικό τους περιβάλλον. Από τον δρόμο δεν Θα έρθει λες. Πάρω μαζί μας. βγάζεις. Στην παραλία του Πακέ έχουμε και οικοδεσπότες. Μία δήλωση. Στο Πάκε δεν αξίζει. Πολύ τουριστικά. Ναι, να πάτε σίγουρα. Να μην πάτε καλύτερα. Πολύ τουριστικά χωρίς λόγο και πολύ έτσι βαβούρα μας έβγαλε από το mood, έτσι, το όμορφο της Ζανζιβάρης κτλ. Και ήρθαμε τώρα σε ένα πιο ωραίο χωριουδάκι το οποίο λέγεται Πώς λέγεται ρε αδερφέ? Μιτσάνβι. Μιτσάμβι! Είναι η παραλία στην οποία είμαστε τώρα. Το Πάκε δεν μας ενθουσίασε και τόσο πολύ. Καλύτερα να το αποφύγετε αν μάθετε έτσι κάτι πιο ήσυχο, κάτι όχι τόσο τουριστικό.
Λοιπόν, Εκτός αν σας να σας αρέσει. δείξουμε τώρα πώς είναι τα δωμάτια εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται να πάρετε κάτι πολύ ακριβό. Είναι κάτι μαγικό. Γύρω στα $20 θα βρείτε κάτι να μείνετε έτσι όμορφο. Στο κεφάλι, κοίτα πώς πάει. Εδώ το κρεβάτι μας και για τις επόμενες 2 ημέρες. Το ξενοδοχείο παρέχει και, και ξεναγούς. Πόλε. Λες να με καταλαβαίνουν. Και αυτή είναι η παραλία. Καμία σχέση με το Πάκε. Είναι πολύ πιο ήρεμα, πολύ πιο ήσυχα. Μαγικό το σκηνικό τριγύρω. Μετά από ένα τρέξιμο στη βροχή για να έρθουμε εδώ πέρα στο καταφύγιο. Serengeti style. Και φυσικά τα παιδιά. Εμένα έτσι, κοίτα. Αντιπαραγωγή στην κατανάλωση. Yeah. Σμυρίζει τέλεια. Αυτά τα guys αγαπάνε αυτό που κάνουν και τη μαγειρική τους. Bad boy. Yes. Okay. You are bad boy with 2 ladies, eh? How about you? My name is Christina Manolo. And I have the same name with you. Mario. Mario. Yeah. Καλημέρα. Η σημερινή ημέρα μας επιφύλαζε μια έκπληξη με την Άμβοντη και την Πιλμυρίδα, όπως στις περισσότερες παραλίες εδώ πέρα στη Ζανζιβάρη. Το νερό έχει έρθει πολύ πιο έξω. Ήμασταν εδώ πέρα την ίδια ώρα χθες και το νερό ήταν πολύ πιο μέσα. Άλλο σκηνικό σήμερα. Και πάμε να αφήσουμε τώρα τα πράγματά μας σε ένα σημείο που έχει έτσι κάποια ανύψωση ή άμμος για να κολυμπήσουμε εκεί πέρα τριγύρα. Μετά από 1 ώρα στη θάλασσα τα τσουρίσματος, τώρα κοιτάξτε πως έχει αλλάξει το σκηνικό και πόσο μέσα έχει μπει η θάλασσα σε σχέση με πριν. Τι έχουμε βρει, Κοίτα. τι βρήκες εκεί πέρα? Έκλεισε, να την ξέρεις όσο. Πένες. Να τη, Η να την πείνα. ξαναβάλω μέσα. Ναι μωρέ, καλύτερα. Στο βάθος είναι ένα πανέμορφο πουλί. Ελπίζω να το πιάσω λίγο με την κάμερα. Και πριν φύγουμε για την επόμενη στάση νότια, Ήρθαμε στο πιο true local bar που έχουμε συναντήσει. με Για μόνο τσάι και ντόπιους. συμπάθεια. Το έχουν κάνει μουσική. Δισκοτέκα. Χακούνα Ματάτα, καλημέρα.
Πάμε νότια πάλι σε άλλη παραλία καινούργια σήμερα, αφού σταματήσουμε να κάνουμε μερικά exchange. For exchange? For exchange money? Εδώ πετύχαμε την καλύτερη τράπεζα. Μας αλλάζουν λεφτά χωρίς προμήθεια. Λες και μας ξέρουν και από χθες. Γενικά στα μικρά χωριουδάκια είναι καλύτερο να κάνεις exchange τα λεφτά σου, γιατί δεν κρατάνε σχεδόν καθόλου προμήθεια. Ναι. Και το exchange γίνεται και στο μπακάλικο, έτσι. Α, τους κάνετε δώρο καραμέλες. Κάρτα Yu-Gi-Oh! Πείτε. Απ' τον αέτο μέχρι τις στήλους ρώτησα όλους γνωστούς και φίλους. Αν σε είδα να με περιμένεις, για κανείς δεν ήξερε που μένεις. Έλα ρε. Έχεις 2,5. Ναι. Και επιτέλους η παραλία, η οποία λέγεται Kimjijaki. Ίσως το νοτιότερο μέρος της Ζανζιβάρης. Τζάμπο! Πολύ όμορφα και παραδοσιακά, μυρίζει παντού ιώδιο από τη θάλασσα, γιατί προφανώς και εδώ πέρα υπήρχε αμφωτική πλημμυρίδα και τώρα αυτές τις ώρες είναι που ξαναπηγαίνει πίσω στον ωκεανό, Ινδικός ωκεανός, ψαράδες, παιδάκια, τα ξενοδοχεία, αυτά που δεν έχουν γίνει ακόμα τώρα τα φτιάχνουν από πίσω και πολλές βάρκες οι δικές τους, αυτές που φτιάχνουν με τα ίδια τους τα χέρια, από ξύλα και κορμούς μέσα στο δάσος. Αν μου πεις πάμε να πούμε στον δρόμο να με πεις. Στην παραλία του Kimjikazi. Ναι, μόλις ήρθαμε στο Κιζιμκάζι, το οποίο είναι ένα παραδοσιακό αλλιευτικό καταφύγιο. Μας κοιτάνε λίγο περίεργα. Μας κοιτάνε λίγο περίεργα και όλοι οι ψαράδες του νησιού βρίσκονται εδώ πέρα. Σαν να μην έχουν ξαναδεί τουρίστα. Αυτό, εδώ απλώνουν τα δίχτυα τους. Τι ωραία παραδοσιακά. Τώρα ανακαλύπτουμε το πάνω χωριό από το ψαροχώρι, πως είναι η κοινωνία τους. Wow. Jumbo. Hijai. Jumbo. Σαντέ. Εγώ έπλυνα τα χέρια μου και τα έβαλα στο πρόσωπό μου, αλλά δεν είναι. Πίστευτο μέρος. Αδερφέ. Ναι. Ναι, μυρίζει περίεργα. Πω, και τα χρώματα. Πού καθόμαστε εδώ ή μπροστά.
τρόπος για να... Γεια σου Μάριε! Hi man, what's your name? Abdul! Mr. Abdul, he's right there. Yeah. It's the best way. Motorbike. Να σας χαιρετήσουμε και σε αυτό το βίντεο, εδώ με τα παιδιά, Original Masai, καινούργιοι και παλιοί φίλοι. Since next time.